Σας έχουν πει ποτέ ότι υπάρχει μια ισχυρή πρακτική που θα μπορούσε να αλλάξει την οικονομική σας πραγματικότητα σε λίγα μόνο λεπτά? Μια πρακτική τόσο ισχυρή που μπορεί να ξεκλειδώσει σφραγισμένες πόρτες, να προσκαλέσει νέες ευκαιρίες και να τραβήξει την αυθονία προς το μέρος σας με τρόπους που ξεπερνούν την τρέχουσα φαντασία σας. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψετε πώς μια αρχαία ενέργεια προστασίας, που συχνά αναφέρεται ως η ασπίδα της δύναμης, μπορεί να μετατραπεί σε έναν πραγματικό μαγνήτη ευημερίας όταν εκφράζεται με εγκάρδια ειλικρίνεια και ακλόνητη πίστη. Μπορεί να περνάτε δύσκολες στιγμές αυτή τη στιγμή, ανεξόφλητους λογαριασμούς, αυξανόμενες ανησυχίες ή αμφιβολίες για τον δρόμο που έχετε μπροστά σας. Αλλά υπάρχει κάτι ζωτικό που θέλω να κατανοήσετε σήμερα. Το σύμπαν δεν σας έχει φέρει τόσο μακριά για να σας αφήσει κολλημένους σε αγώνες. Υπάρχει μια ισχυρή απάντηση, μια απάντηση που έχει προετοιμαστεί ειδικά για αυτή τη στιγμή. Και όλα ξεκινούν με μια ιερή επιβεβαίωση που πρόκειται να μιλήσουμε μαζί. Μια επιβεβαίωση τόσο ισχυρή που αν την αφήσετε να μπει στην καρδιά σας, οι αλλαγές θα μπορούσαν να αρχίσουν να συμβαίνουν στη ζωή σας μέσα σε μόλις 15 λεπτά. Σας ρωτάω λοιπόν τώρα. Είστε έτοιμοι να ανοίξετε πλήρως την καρδιά σας και να αφήσετε την ενέργεια του σύμπαντος να ξαναγράψει την πορεία σας? Αν πιστεύετε ότι το σύμπαν μπορεί να κινηθεί στη ζωή σας αυτή τη στιγμή, πληκτρολογήστε στα σχόλια. Πιστεύω. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί αυτό που πρόκειται να βιώσετε μπορεί να είναι ακριβώς το κλειδί που ψάχνατε για να ξεκλειδώσετε την ευημερία σας και να αγκαλιάσετε την αυθονία που προορίζεται για εσάς. Πάρτε μια βαθιά ανάσα, γιωθείτε και μπείτε σε αυτή την ιερή στιγμή σύνδεσης και μεταμόρφωσης μαζί μου. Μαζί θα διακηρύξουμε την ενέργεια της προστασίας και του πλούτου στο οικονομικό σας ταξίδι. Μην το παραλείψετε αυτό. Μην φύγετε, γιατί αυτό που θα συμβεί στη συνέχεια θα μπορούσε να σηματοδοτήσει την αρχή μιας ισχυρής και όμορφης αλλαγής στη ζωή σας. Πριν ξεκινήσουμε, σας ενθαρρύνω να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε το κουδούνι ειδοποιήσεων, ώστε να μην χάσετε ποτέ καμία από τις ενεργειακές διδασκαλίες και τις μεταμορφωτικές πρακτικές μας. Ας ενωθούμε τώρα σε αυτή τη στιγμή αγνής πρόθεσης και σύνδεσης. Άπειρε δημιουργέ, πηγή κάθε ύπαρξης και ζωής, στέκομαι εδώ με μια καρδιά που ξεχυλίζει από εμπιστοσύνη και ελπίδα. Επιβεβαιώνω ότι η αυθονία, τα χρήματα και οι ατελείωτες ευλογίες ρέουν ήδη προς το μέρος μου. Πιστεύω στις ιερές υποσχέσεις του σύμπαντος και στη δύναμη που είναι βαθιά ριζωμένη στο πνεύμα μου. Δέχομαι ότι τα θαύματα μπορούν να εκτυλιχθούν σε μια στιγμή, γιατί στο θεϊκό σύμπαν τίποτα δεν είναι ποτέ αδύνατο. Αν εμπιστεύεστε ότι η ζωή σας μπορεί να αλλάξει από αυτήν την ενέργεια, πληκτρολογήστε «Πιστεύω» στα σχόλια παρακάτω. Ισχυρή πηγή προστασίας και φωτός, επικαλούμε τη σοφία των αρχαίων, την ασπίδα της δύναμης, για να περιβάλλει κάθε τομέα της ζωής μου. Τώρα αναπαύομαι στην ιερή παρουσία του σύμπαντος, τυλιγμένος στην υψηλότερη μορφή ενέργειας και προστασίας του. Διακηρύσω ότι καμία οικονομική δυσκολία δεν μπορεί να με νικήσει, γιατί το σύμπαν είναι το καταφύγιό μου, η δύναμή μου και η ατελείωτη πηγή μου. Αφήστε αυτή τη θεϊκή προστασία να προσελκύσει σε μένα πλούτο, ευκαιρίες και ατελείωτες λύσεις. Αν γνωρίζετε ότι το σύμπαν κρατά το κλειδί για την αυθονία σας, πληκτρολογήστε «Εμπιστεύομαι» το σύμπαν. Εμπιστεύομαι τόσο απόλυτα ότι μια στιγμή αληθινής πρόθεσης είναι υπεραρκετή. Δεν χρειάζεται να παρακαλάτε ή να οικετεύετε. Το συμπαντικό ρεύμα απαντά αμέσως όταν νιώθει βεβαιότητα και πίστη. Τώρα απελευθερώνω στο σύμπαν την πλήρη γνώση μου. Οι οικονομικές ευλογίες ήδη κάνουν το δρόμο τους στη ζωή μου, έτοιμοι να αγγίξουν και να μεταμορφώσουν κάθε γωνιά της. Αν κουβαλάτε αυτή την ακλόνητη πίστη μέσα σας, δηλώστε «Η ευλογία μου είναι ήδη καθοδόν». Ξέρω ότι δεν είμαι μόνος. Άλλοι έχουν ανυψωθεί από τον αγώνα στην ευημερία και τώρα διεκδικώ τη δική μου ιστορία μεταμόρφωσης. Επιβεβαιώνω ότι το σύμπαν με ανυψώνει και εμένα από τη σπανιότητα στην αυθονία και θα είμαι φάρος για τους άλλους στο ταξίδι μου. Αν είστε έτοιμοι να γίνετε η επόμενη ζωντανή μαρτυρία αλλαγής,
Πληκτρολογήστε ότι είμαι το επόμενο θαύμα του σύμπαντος. Τώρα καταλαβαίνω ότι κάθε αλλαγή ξεκινά μέσα στο πνεύμα. Όσο βαθύτερη είναι η σύνδεσή μου με την συμπαντική ενέργεια, τόσο περισσότερες πόρτες ανοίγουν με ευκολία. Τα χρήματα δεν είναι απλώς ένα υλικό αντικείμενο. Αντανακλούν την ευθυγράμμιση, την ευγνωμοσύνη και το άνοιγμα στη ροή της ζωής. Ήθε οι ουρανοί της αυθονίας να ανοίξουν πάνω μου. Αφήστε την ευημερία να κινηθεί ελεύθερα σε όλους τους τομείς της ζωής μου. Δίδαξε με να χρησιμοποιώ αυτόν τον πλούτο για να δημιουργώ καλό, να ανυψώνω τους άλλους και να διατηρώ τη ροή των ευλογιών να ρέει ατελείωτα. Αν γνωρίζετε ότι η σύνδεση με την ανώτερη ενέργεια φέρνει ευημερία, πληκτρολογήστε «Εμπιστεύομαι το σύμπαν με την οικονομική μου ζωή». Σε αυτή τη στιγμή κάνω μια παύση. Ριζώνω στην ηρεμία του τώρα. Εισπνέω βαθιά και επιτρέπω στην πίστη, την ηρεμία και την εμπιστοσύνη να γεμίσουν κάθε κομμάτι μου. Με απόλυτη βεβαιότητα δηλώνω αυτή η στιγμή προσευχής και ευθυγράμμισης είναι αρκετή για να μετατοπίσει τις αθέατες δυνάμεις, να ανοίξει κρυφές πύλες και να φέρει χρήματα, ιδέες και λύσεις στη ζωή μου. Αυτή τη στιγμή ανοίγω την καρδιά μου διάπλατα στην απεριόριστη ενέργεια που δημιουργεί, συντηρεί και ανυψώνει όλη τη ζωή. Αφήνω αυτή την ενέργεια να ξεχυθεί μέσα μου σαν ένα ποτάμι λαμπερού φωτός, ξεπλένοντας τον φόβο, διαλύοντας την αμφιβολία και αφαιρώντας κάθε νοητικό περιορισμό. Καλωσορίζω αυτή την ενέργεια σε κάθε κύτταρο της ύπαρξής μου. Της επιτρέπω να με γεμίσει με την πιο αγνή ουσία της αγάπης, της δύναμης, της θεραπείας και της αυθονίας. Εμπιστεύομαι χωρίς δισταγμό. Πιστεύω χωρίς αμφιβολία. Επειδή ξέρω ότι το σύμπαν είναι πιστό, ξεχυλίζει και ατελείωτα γενναιόδωρο. Πάντα λειτουργούσε υπέρ μου. Ακόμα και όταν δεν μπορούσα να το δω, πάντα βρισκόταν πίσω από τις σκηνές, ανοίγοντας πόρτες, στέλνοντας βοήθεια και καθοδηγώντας με στη ζωή που έπρεπε να ζήσω. Αν μπορείτε να νιώσετε έστω και έναν απαλό ψίθυρο αυτής της ενέργειας γύρω σας, απαλό, δυνατό και πραγματικό, διακηρύξτε «Το σύμπαν είναι μαζί μου». Καθώς στέκομαι σε αυτό το ιερό ρεύμα, δεν κρατάω τις ευλογίες για τον εαυτό μου. Τώρα στέλνω αυτές τις προθέσεις σε κάθε ψυχή που είναι μέρος αυτής της στιγμής. Τους εύχομαι ειρήνη, αγάπη, αυθονία, θεραπεία και ατελείωτες ευκαιρίες. Σε κάθε καρδιά που πληκτρολογεί πιστεύω, ήθε η παρουσία του σύμπαντος να σας τυλίξει θερμά και καθαρά. Ήθε η καλοσύνη, τα θαύματα και οι απροσδόκητες ευλογίες να πέσουν πάνω σας. Πιστεύω ότι αυτό το μήνυμα, ριζωμένο στην πίστη, την ελπίδα και την εμπιστοσύνη, μπορεί να πυροδοτήσει μια αλυσιδωτή αντίδραση ευλογιών σε όλο τον κόσμο. Κάθε κοινοποίηση, κάθε σχόλιο, κάθε ανάσα πίστης έχει τη δύναμη να φτάσει σε μια άλλη καρδιά που περιμένει έναν λόγο να πιστέψει ξανά. Δεν δημιουργούμε απλώς μια στιγμή. Χτίζουμε μια γέφυρα φωτός σε πόλεις, έθνη και ωκεανούς. Φυτεύουμε σπόρους ελπίδας, νέων ξεκινημάτων και θαυμάτων σε αμέτρητες ζωές. Σας ζητώ λοιπόν, αν η καρδιά σας νιώθει έστω και την παραμικρή έλξη να είστε μέρος κάτι μεγαλύτερου και πιο όμορφου, να συμμετάσχετε σε αυτό το κίνημα φωτός και πίστης. Αν νιώθετε ότι καλείστε να ρέετε με το σύμπαν και να είστε μέρος αυτής της θεϊκής αλυσίδας, δηλώστε με χαρά. Είμαι μέρος της συμπαντικής ροής. Αφήστε αυτή την ενέργεια να κυματίζει προς τα έξω, χωρίς τέλος, ευλογώντας όχι μόνο εμάς, αλλά και ανθρώπους που δεν θα συναντήσουμε ποτέ. Γιατί στον απέραντο ιστό της ζωής, κάθε πράξη καλοσύνης και πίστης επιστρέφει πολλαπλασιασμένη. Μαζί ανεβαίνουμε. Μαζί ευλογούμε. Μαζί ευδοκιμούμε. Ξέρω ότι το σύμπαν κρύβει πολύ περισσότερα για εμάς από τα χρήματα μόνο. Προσφέρει ειρήνη, αγάπη, υγεία, ασφάλεια και ανοιχτούς δρόμους γεμάτους θαύματα. Αγκαλιάζω κάθε ένα από αυτά τα δώρα τώρα με ανοιχτές αγκάλες και ανοιχτή καρδιά. Πιστεύω ότι η μεταμόρφωση συμβαίνει, όχι μόνο για μένα, αλλά για όλους όσους μοιράζονται αυτόν τον ιερό χώρο. Αν είστε έτοιμοι να λάβετε τα πάντα, γράψτε «Λαμβάνω τα καλύτερα που έχει το σύμπαν για μένα». Ακόμα και πριν δω τα αποτελέσματα, επιλέγω την ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι η γλώσσα της πίστης
και εμπιστεύομαι ότι η αυθονία και οι ευλογίες βρίσκουν ήδη τον δρόμο τους στη ζωή μου. Ευχαριστώ, σύμπαν, για όλα όσα έχεις κάνει και για όλα όσα ετοιμάζεσαι να δώσεις. Η καρδιά μου ξεχυλίζει, γιατί ξέρω ότι η ειρήνη, η ευημερία και η νίκη είναι ήδη δικές μου. Αν η καρδιά σας είναι γεμάτη ευγνωμοσύνη, γράψτε «Ευχαριστώ, σύμπαν, για την νίκη μου». Έχω συνειδητοποιήσει ότι κάθε λέξη που λέω φυτεύει έναν σπόρο στο σύμπαν. Έτσι τώρα μιλάω με τόλμη. Τα χρήματα ρέουν προς το μέρος μου. Τα χρέη εξαφανίζονται. Οι πόρτες ανοίγουν. Η ευημερία μπαίνει στη ζωή μου χωρίς περιορισμούς. Απελευθερώνω κάθε νοοτροπία έλλειψης και λαμβάνω πλήρως την αυθονία που έχει προετοιμαστεί για μένα. Αν πιστεύετε ότι τα λόγια σας έχουν δύναμη, δηλώστε. Τα λόγια μου έχουν τη δύναμη να δημιουργήσουν αυθονία. Ναι, ο φόβος και η αμφιβολία μερικές φορές προσπαθούν να εισχωρήσουν και να μπλοκάρουν τη ροή μας. Αλλά επιλέγω την εμπιστοσύνη ανταυτού. Ακόμα και όταν το μονοπάτι είναι ασαφές, αφήνω κάθε αμφιβολία και ισχυρίζομαι. Η πίστη μου είναι ακλόνητη. Ξέρω ότι τα αόρατα εμπόδια μερικές φορές εμποδίζουν τις ευλογίες μας. Αυτή τη στιγμή, καλώ τις ανώτερες δυνάμεις του σύμπαντος να καταστρέψουν κάθε τοίχο, κάθε μπλοκ και κάθε αόρατη αντίσταση που στέκεται εμπόδιο στην ευημερία μου. Τίποτα δεν μπορεί να σταματήσει τη ροή της αυθονίας που προορίζεται για μένα. Αν πιστεύετε ότι αυτά τα εμπόδια πέφτουν, γράψτε. Τα τείχη πέφτουν. Τώρα τοποθετώ κάθε κομμάτι της οικονομικής μου ζωής στα χέρια του σύμπαντος. Την εργασία, το εισόδημά μου, τις ιδέες, τα έργα και τα όνειρά μου. Εμπιστεύομαι ότι το καθένα θα ευλογηθεί, θα πολλαπλασιαστεί και θα χρησιμοποιηθεί για κάτι μεγαλύτερο. Ανοίξτε μου τις σωστές πόρτες. Κλείστε τις λάθος. Ευθυγραμμίστε την οικονομική μου πορεία με το υψηλότερο καλό μου. Αν παραδώσετε την πορεία των χρημάτων σας στο σύμπαν, δηλώστε. Τα οικονομικά μου είναι ευθυγραμμισμένα με το σύμπαν. Τώρα καλώ τους βοηθούς του σύμπαντος. Τα φωτεινά όντα που μας προστατεύουν και μας καθοδηγούν. Ήθε να φέρουν τους σωστούς ανθρώπους, τους σωστούς πόρους και να ξεπεράσουν κάθε εμπόδιο. Ήθε να απομακρύνουν την αρνητικότητα και να με βοηθήσουν να ζήσω στο υψηλότερο δυνατό μου δυναμικό. Αν πιστεύετε στη θεϊκή καθοδήγηση, πληκτρολογήστε. Υποστηρίζομαι από το σύμπαν. Το σύμπαν μας έχει υποσχεθεί περισσότερα από απλή επιβίωση. Έχει υποσχεθεί μια ζωή χαράς, ειρήνης και άφθονης ροής. Δέχομαι αυτήν την υπόσχεση σε κάθε μέρος του εαυτού μου. Απλώνω τα χέρια μου, ανοίγω την καρδιά μου και λαμβάνω κάθε ευλογία που έρχεται προς το μέρος μου. Ανοίγω το μυαλό μου για να ονειρεύομαι πιο τολμηρά, να πιστεύω μεγαλύτερα και να εμπιστεύομαι βαθύτερα. Τώρα βλέπω ότι η έλλειψη δεν είναι η αλήθεια μου. Η σπανιότητα δεν είναι αυτό που είμαι. Δεν φτιάχτηκα ποτέ για να ζω με αγώνα ή φόβο. Φτιάχτηκα για αυθονία, ευτυχία και ισχυρή ανάπτυξη. Η αυθονία είναι η φυσική μου κατάσταση, ρέει ατελείωτα και χωρίς όρια. Η ζωή μου προορίζεται να είναι γεμάτη πλούτο, χρυσές ευκαιρίες, βαθιά αγάπη και θαύματα που ξεδιπλώνονται το ένα μετά το άλλο. Δημιουργήθηκα για να ανυψώνομαι, να λάμπω και να ευδοκιμώ. Σήμερα απελευθερώνω κάθε πεποίθηση που μου έλεγε ότι δεν ήμουν αρκετή. Αφήνω πίσω μου όλες τις ιστορίες έλλειψης και φόβου. Επιλέγω μια νέα αφήγηση, μια αφήγηση όπου οι ευλογίες με βρίσκουν με ευκολία, όπου η ευημερία ρέει σαν ποτάμια μετά τη βροχή. Είμαι συνδεδεμένος με την ατελείωτη προσφορά του σύμπαντος. Στέκομαι στο κατόφλι των θαυμάτων και τα καλωσορίζω με χαρά και ευγνωμοσύνη. Η ζωή που θέλω δεν είναι μακριά. Ήδη διαμορφώνεται και τώρα μπαίνω σε αυτήν. Αν νιώθετε αυτή την αλήθεια να φωτίζετε μέσα σας, επιβεβαιώστε. Η αυθονία είναι ήδη δική μου. Αυτή τη στιγμή αφήνω πίσω μου κάθε πεποίθηση που κάποτε με περιόριζε. Περπατώ με τόλμη σε μια ζωή όπου όλα όσα χρειάζομαι φτάνουν ακριβώς στην ώρα τους. Η καρδιά μου είναι γεμάτη ελπίδα, επειδή ξέρω ότι είμαι πάντα συνδεδεμένος με την πηγή της άπειρης αυθονίας. Και ρέει προς το μέρος μου τώρα, ασταμάτητη και αιώνια. Αν ξέρετε ότι αυτό ισχύει για εσάς, δηλώστε το τώρα. Η αυθονία είναι ήδη δική μου.